30 Ιανουαρίου 1933. Σε όλη τη Γερμανία υπάρχει η αίσθηση πως η δημοκρατία της Βαϊμάρης είναι κοντά στο τέλος της. Με το ναζιστικό κόμμα να έχει κερδίσει τις εκλογές και έχοντας την υποστήριξη της συντηρητικής δεξιάς, ο Χίτλερ επισκέπτεται την καγκελαρία για να διαπραγματευτεί με τον πρόεδρο Χίντεμπουργκ την ανάληψη της εξουσίας. Ο Γιώσεφ Γκέμπελς, μαζί με άλλα ηγετικά στελέχη του ναζιστικού κόμματος, περιμένουν το αποτέλεσμα γεμάτη αγωνία. «Θα δούμε από το πρόσωπό του αν τα κατάφερε ή όχι», γράφει ο Γκέμπελς στο ημερολόγιό του. «Απογοητευόμασταν πολύ συχνά για να πιστέψουμε στο μεγάλο θαύμα». Λίγα λεπτά αργότερα, ο Αδόλφος Χίτλερ εμφανίζεται. «Δεν είπαμε τίποτα και δεν μας είπε τίποτα». Τα μάτια του ήταν γεμάτα δάκρυα. Ο Χίτλερ είχε ορκιστεί καγκελάριος και δεκάδες χιλιάδες εκστασιασμένοι Stormtroopers και υποστηρικτές των Ναζί γεμίζουν τους δρόμους. Η νύχτα γίνεται μέρα από τους πυρσούς. Τα πεζοδρόμια τρέμουν από το στρατιωτικό τους βηματισμό και τα μιλιταριστικά εμβατήρια ακούγονται σε κάθε δρόμο. Η μοίρα του Χίτλερ, της Γερμανίας και ολόκληρου του κόσμου είχε μόλις γραφτεί. Η είσοδος της ανθρωπότητας στον 20ο αιώνα συνοδεύτηκε από τεχνολογικές ανακαλύψεις που εκτόξευαν την επιστημονική της πρόοδο, τόσο σε βιωτικό επίπεδο όσο και σε εξοπλιστικό, ενώ η βιομηχανοποίηση έφερε σε πρώτο πλάνο τη σημασία του ανθρώπινου δυναμικού και της εργατικής τάξης. Η ραγδαία εκβιομηχάνηση της Γερμανίας έχει ως αποτέλεσμα την ανάπτυξη της οικονομίας της, αλλά και αυξημένες ανάγκες σε πρώτες ύλες, καύσιμα και αγορές, κάτι που οδήγησε σε όξυνση του ανταγωνισμού της με την Αγγλία και τη Γαλλία, τις χώρες που είχαν στον έλεγχό τους τις περισσότερες αποικίες. Το 1914 ξεσπάει ο Μεγάλος Πόλεμος ανάμεσα στις κεντρικές δυνάμεις της Γερμανικής Αυτοκρατορίας, της Αυστρο-Ουγγαρίας και της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και τις συμμαχικές δυνάμεις της Βρετανικής Αυτοκρατορίας, της Γαλλίας και της Ρωσικής Αυτοκρατορίας. Ο Μεγάλος Πόλεμος, που θα τελείωνε όλους τους πολέμους, ονομάστηκε έτσι λόγω του μεγέθους του, μιας και τα θύματά του υπολογίζονται από 15 έως 24 εκατομμύρια νεκρούς και 23 εκατομμύρια τραυματίες, χωρίς να μπορεί να υπολογιστεί ο αριθμός των ψυχικά τραυματισμένων στρατιωτών που ήταν ανίκανοι να ζήσουν μια κανονική ζωή. Αν και ήταν τέτοιος ο βαθμός της φρίκης που προκάλεσε στο πέρασμά του, που είχε αφήσει μια Ευρώπη διαλυμένη ηθικά και οικονομικά, το όνομα Μεγάλος Πόλεμος θα το κρατήσει μέχρι τη διεξαγωγή του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, μετά από μόλις 21 χρόνια. Στις 29 Σεπτεμβρίου 1918, ο Γερμανός στρατηγός Έριχ Λούντεντορφ ενημερώνει τον Γερμανό Αυτοκράτορα πως ο στρατός είναι έτοιμος να καταρρεύσει και η Γερμανία πρέπει να αποδεχθεί άμεσα μια συμφωνία για κατάπαυση του πυρός, προσπαθώντας έτσι να μεταθέσει το βάρος της ήττας από το στράτευμα στους δημοκράτες πολιτικούς, κάτι το οποίο θα παραδεχθεί και ο ίδιος στους αξιωματικούς του, λέγοντας «Τώρα πρέπει να ξαπλώσουν στο ίδιο κρεβάτι που ετοίμασαν για εμάς». Ο Λούντεντορφ για καιρό θα κατηγορεί τους σοσιαλιστές και τους δημοκρατικούς πολιτικούς ως υπεύθυνους για τη συμφωνία κατάπαυσης πυρός που είχε προτείνει ο ίδιος. Στις 4 Νοεμβρίου, 40.000 επαναστατημένοι ναύτες του αυτοκρατορικού ναυτικού, στρατιώτες και εργάτες καταλαμβάνουν το Κίεβο. Βασικό αίτιο της εξέγερσης είναι οι οικονομικές και ψυχολογικές επιπτώσεις στο γερμανικό πληθυσμό από την τετραετία του πολέμου, καθώς και οι αυξανόμενες κοινωνικές εντάσεις ανάμεσα στο φτωχότερο λαό και την ελίτ της αριστοκρατίας. Οι επαναστάτες είναι εμπνευσμένοι από φιλελεύθερες και σοσιαλιστικές ιδέες και έχουν ως κεντρικό σύνθημα ειρήνη και ψωμί. Έως τις 7 Νοεμβρίου έχουν καταλάβει όλες τις μεγάλες παράκτιες πόλεις, καθώς επίσης και το Ανόβερο, τη Φραγκφούρτη και το Μόναχο.
Εν ώψη της αυξανόμενης επαναστατικής αναταραχής, ο καγκελάριος πρίγκιπας Μαξ του Μπάντεν ανακοινώνει την παραίτηση του Κάιζερ Γουλιέλμου του Δεύτερου στις 9 Νοεμβρίου 1918. Την ίδια ημέρα, λίγο αργότερα, παραιτείται και ο ίδιος ο πρίγκιπας Μαξ, ενώ ο Φίλιπ Σάιντεμαν, φοβούμενος ότι οι Σπαρτακιστές θα καταλάβουν την εξουσία και θα ανακηρύξουν τη Γερμανία Σοβιετική Δημοκρατία, βγαίνει στο μπαλκόνι του Reichstag και δηλώνει στο επαναστατημένο πλήθος που έχει περικυκλώσει το κτίριο ότι η Γερμανία είναι πλέον δημοκρατία και πάβει ο θεσμός της μοναρχίας. Ο Κάρελ Λίμπκνεχτ, συνηγέτης με τη Ρόζα Λούξεμπουργκ της Κομμουνιστικής Λίγκας των Σπαρτακιστών, θα διακηρύξει 2 ώρες αργότερα την ελεύθερη σοσιαλιστική δημοκρατία. Μετά από 2 ημέρες, στις 11 Νοεμβρίου, ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος θα τελειώσει και επίσημα. Παρά τη λήξη του πολέμου όμως, οι επόμενοι μήνες στη Γερμανία θα είναι πολυτάραχοι. Εκτός από την εξέγερση των Σπαρτακιστών στο Βερολίνο, συνεχείς επαναστάσεις, ένοπλες συγκρούσεις και εξεγέρσεις λαμβάνουν χώρα σε Βρέμη, Ρινανία, Σαξονία, Αμβούργο και Βαβαρία. Οι εξεγέρσεις καταστέλλονται με τη συνδρομή των Freikorps, οι οποίοι τις καταπνίγουν στο αίμα με αποκορύφωμα τις μάχες του Μαρτίου στο Βερολίνο. Προκειμένου να αποφεύγονται οι συγκρούσεις στο Βερολίνο, η Εθνοσυνέλευση συνέρχεται στην πόλη της Βαϊμάρης, δίνοντας στη μελλοντική δημοκρατία το ανεπίσημο όνομά της. Το Σύνταγμα της Βαϊμάρης πρόκειται να οδηγήσει σε ένα σύστημα κοινοβουλευτικής δημοκρατίας, όμως οι συγκρούσεις συνεχίζονται και τον Απρίλιο του 1919 ανακηρύσσεται στο Μόναχο η Βαβαρική Σοβιετική Δημοκρατία, η οποία και θα έχει μικρή διάρκεια ζωής μετά από την επέμβαση των μονάδων των Freikorps. Ενώ οι εσωτερικές αναταραχές κρατάνε απασχολημένη τη γερμανική κοινή γνώμη, υπογράφεται η Συνθήκη των Βερσαλιών την 28η Ιουνίου 1919, καταδικάζοντας σε στραγγαλισμό και αργό θάνατο τη νέα γερμανική δημοκρατία της Βαϊμάρης. Σύμφωνα με αυτή, η Γερμανία υποχρεώνεται να πληρώσει υπέρογγες πολεμικές αποζημιώσεις, να μειώσει το στρατό της σε 100.000 άντρες και να περιορίσει σημαντικά την ισχύ του στόλου της, ενώ της απαγορεύεται να διαθέτει πολεμική αεροπορία. Υποχρεώνεται επίσης σε μεγάλες εδαφικές παραχωρήσεις και την αποστρατικοποίηση της περιοχής της Ρινανίας για 15 χρόνια. Ενώ περιοχές της Γερμανίας περνούν σε Δανία, Βέλγιο, Τσεχοσλοβακία και Λιθουανία. Η κυριότερη εδαφική απώλεια όμως είναι η απόδοση της Δυτικής Πρωσίας στην Πολωνία, παρότι η περιοχή έχει σημαντικό γερμανικό πληθυσμό. Έτσι δημιουργείται ο Πολωνικός Διάδρομος και η Ανατολική Πρωσία αποκόπτεται από την υπόλοιπη Γερμανία. Αν και από τα μέσα του 1918 οι μόνοι που στήριζαν τον πόλεμο ήταν η υπερσυντηρητική και η σκληροπυρηνική φιλομοναρχική, η εθνική ντροπή που γίνεται αισθητή σε όλη τη Γερμανία με τους ταπεινωτικούς όρους της Συνθήκης των Βερσαλιών φέρνει την άνοδο των ακραίων εθνικιστικών κινημάτων στη χώρα. Ο Λούντεντορφ και ο Χίντεμπουργκ διακήρυξαν ότι η αιτία της ήττας του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου ήταν η ητοπάθεια μέρους του γερμανικού πληθυσμού. Οι φιλομοναρχικοί και οι σκληροπυρηνικοί εθνικιστές κατηγόρησαν τους φιλιρινιστές και τους δημοκρατικούς για προδοσία του στρατού και της γερμανικής παράδοσης. Αυτός ήταν ο μύθος του πισόπλατου μαχαιρώματος που διαδόθηκε τη δεκαετία του 1920. Στην πραγματικότητα όμως, η Γερμανία είχε χάσει τον πόλεμο επειδή η χώρα ξέμεινε από συμμάχους και οι οικονομικοί της πόροι είχαν εξαντληθεί. Η δημοκρατία της Βαϊμάρης είχε όλα τα εχέγγυα για να αποτύχει. Οι αποπληρωμές των αποζημιώσεων ήταν μια πληγή αιμορραγούσα, με αποτέλεσμα να μην υπάρχουν περιθώρια σοβαρών οικονομικών μεταρρυθμίσεων. Ενώ από το 1920 μέχρι και το 1923 οι συγκρούσεις ανάμεσα σε εθνικιστικές δυνάμεις και τους αριστερούς αντιπάλους του συνεχίζονταν, από το 1924 έως το 1929
η κατάσταση σταθεροποιείται και η δημοκρατία της Βαϊμάρης ζει τη χρυσή της εποχή, με την επιστήμη και τις τέχνες να ανθούν. Όμως η ευδαιμονία, οι ελευθερίες και η οικονομική σταθερότητα θα τελείωναν σύντομα, μιας και όλα αυτά ήταν βασισμένα σε υπέρογκα χρέη. Η άνοδος της αστικής τάξης και η μετατόπιση του κέντρου βάρους της οικονομίας σε αυτήν έφερε την εξαθλίωση, ειδικά στους αγροτικούς πληθυσμούς, και σταδιακά την αποξένωση και την εχθρότητα αυτών των πληθυσμών ενάντια στο δεσποτικό Βερολίνο και την ελίτ. Μία ελίτ που είχε παραδοθεί στο υπερρεαλιστικό, είτε αυτό αφορούσε καθαρά την τέχνη, είτε την απόδραση από τη ζωφερή καθημερινότητα. Η γερμανική κοινωνία είχε αποδιοργανωθεί πολυεπίπεδα, αφήνοντας χώρο για ανάπτυξη επικίνδυνων ιδεών και εμφάνιση αδίστακτων οπορτουνιστών. Ένας τέτοιος ήταν ο Αδόλφος Χίτλερ, 19 στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, ο οποίος, εμπνευσμένος από την πορεία των μελανοχιτώνων του Μπενίτο Μουσολίνι προς τη Ρώμη, θα επιχειρήσει με τη σειρά του να κάνει κάτι αντίστοιχο ένα χρόνο αργότερα. Ο υψηλός πληθωρισμός είχε καταστρέψει τη γερμανική οικονομία και η αξία του γερμανικού μάρκου κατέρεε, με αποτέλεσμα την αδυναμία της γερμανικής κυβέρνησης να φανεί συνεπής στις αποπληρωμές των πολεμικών αποζημιώσεων. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα την εισβολή της Γαλλίας στη βιομηχανική περιοχή του Ρούρ, την οποία και έθεσε υποκατοχή. Ο γερμανικός λαός οδηγείται σε γενικές απεργίες και βαθύτερη οικονομική κρίση. Οι πολίτες χάνουν τις αποταμιεύσεις τους, τα αγαθά πρώτης ανάγκης και τα είδη διατροφής φτάνουν σε αστρονομικές τιμές και σε κάθε γωνιά της χώρας ξεσπάνε διαδηλώσεις, ενώ το μεγαλύτερο μέρος του πληθυσμού λιμοκτονεί. Ο Χίτλερ πιστεύει ότι οι συνθήκες είναι πλέον όριμες για την ανατροπή της δημοκρατίας και την εκαθίδρυση ενός καθεστώτος το οποίο θα επαναφέρει τη Γερμανία στη θέση που της αξίζει. Έτσι επιχειρεί το αποτυχημένο εν τέλει πραξικόπημα της Μπειραρίας στο Μόναχο το 1923. Μπορεί να απέτυχε εκείνο το βράδυ ο Χίτλερ, αλλά με τα χρόνια να περνούν, τη δημοτικότητά του να αυξάνεται, το ναζιστικό κόμμα να αριθμεί εκατοντάδες χιλιάδες μέλη και εκμεταλλευόμενος την ολόενα και πιο καταστροφική πορεία που ακολουθούσε η δημοκρατία της Βαϊμάρης, αρχίζει να πετυχαίνει το σκοπό του. Τα φλογερά κηρύγματά του ενάντια στους εχθρούς του γερμανικού έθνους και υπέρ της ανύψωσης του ιδεώδους της γερμανικής φιλετικής ανωτερότητας, δίνει στο λαό το δικό του ναρκωτικό, σε αντιδιαστολή με τα παραισθησιογόνα ναρκωτικά που βασίλευαν στην παρεκμασμένη και κλινικά νεκρή δημοκρατία. Ihre eigenen Parteien, und zwar nicht eine, das wäre zu wenig, es müssen gleich 3, 4 sein. Das Bürgertum, das noch intelligenter ist, braucht daher noch mehr Parteien. Der Mittelstand muss keine Parteien haben. Die Wirtschaft ihre Parteien. Der Landmann auch die eigene Partei, und zwar auch gleich 3, 4. Und die Herren Hausbesitzer müssen ihre besonderen Interessen politischer Art, weltanschaulicher Art auch durch eine Partei vertreten lassen. Und Herren Mieter natürlich können dann nicht zurückbleiben. Und die Katholiken auch eine eigene Partei und die Protestanten eine Partei. Und die Bayern eine Partei und die Thüringer eine eigene Partei. Und die Württemberger noch eine besondere Spezialpartei. Und so weiter, 34 in einem Ländchen. Denn als unsere Partei gerade 7 Mann hoch war, brach sie schon 2 Grundsätze aus. Erstens, sie wollte eine wahrhaftige Weltanschauungspartei sein. Und zweitens, sie wollte daher kompromisslos die einzige Macht
alleinige Macht in Deutschland. Ενώ τα ακροδεξιά τάγματα εφόδου, σε συνεργασία με το στρατό και την αστυνομία, τρομοκρατούν όσους δεν είναι συνεργάσιμοι. Η χαριστική βολή για τη δημοκρατία έρχεται το 1929 με το παγκόσμιο οικονομικό κράχ, όπου η πολιτική και η οικονομική κρίση βαθαίνει ακόμα περισσότερο, όχι μόνο στη Γερμανία και την Ευρώπη, αλλά και σε άλλες περιοχές του κόσμου. Με εκατομμύρια Γερμανούς να μένουν άνεργοι, τις τράπεζες να καταρρέουν, τους σοσιαλιστές να κατηγορούνται ως προδότες και υπεύθυνοι για όλα τα δεινά, και το γερμανικό λαό να νιώθει ταπεινωμένος και αγανακτισμένος, το Ναζιστικό κόμμα θα βρει πρόσφορο έδαφος. Το Εθνικοσοσιαλιστικό Κόμμα των Γερμανών Εργατών, NSDAP, εκτός από εθνικιστική ρητορική για επανένωση της Γερμανίας και την κατάργηση της συνθήκης των Βερσαλιών, υποσχόνταν τη μείωση της ανεργίας, την επαναφορά της τάξης και τη βελτίωση της οικονομίας. Στις εκλογές του 1932, το NSDAP είναι το πρώτο κόμμα, με ποσοστό 37,3%. Και στις 30 Ιανουαρίου 1933, ο Χίτλερ ορίζεται καγκελάριος από τον πρόεδρο Χίντεμπουργκ.